Στο σπίτι της Κατερίνας, της αδερφής του Χρήστου, στη Μακρακόμη. Καθόμαστε στη βεράντα και χαζεύουμε το ηλιοβασίλεμα. Ο ήλιος. Όχι, φεγγάρι. Τελείωσε. Φεγγάρι. Τώρα περιμένουμε να ανάψουν, να σκοτεινιάσει, να ανάψουν τα φώτα. Από τα χωριά. Από τα χωριά για να δει ο Χαράλαμπος, για να δει τα χωριά φωτισμένα το βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Και εκεί πέρα που Ευχαριστώ, μ' άρεσε. Έτσι δεν το λέω, ευχαριστώ πολύ. Ωραία, πολύ ωραία. Πάρε και τη swimming pool, Χαράλαμπε, γύρω-γύρω μετά. Γύρω-γύρω. Δεν τα πιστεύανε, κακό. Από εδώ στα σκαλιά μου, κατέβασα τον λίγο από εδώ. Κάτσε να το τραβήξει. Κάτι τραβάει. Ναι, η Μακρακόμη. Μακρακόμη. Μετά στο Χιάδε πες. Το χωριό του παππού. Θα πάρει πιο βράδυ. Πολύ, το βλέπω και οι πόσες φωτογραφίες. Γύρω στα 100 πόσα άλλα είναι και τέλος. Είναι το σόι όλο. Ναι, δεν κακό. Ναι, δεν αυτό είναι. Όλοι. Σπερτιάδα. Όχι, εντάξει, δεν είναι και αυτές εγώ παρατηρώ, γιατί βλέπω τις πόζες που βλέπω. Ξέρει τι είναι. Κι εγώ. Τα πρώτα χρόνια μου το βαρκέσα. Εγώ τραβάω πάντα. Αλλά να κρίνω μπορώ. Τώρα παίρνει στο σπιτάκι του κήπου. Έλα, γατούλα. Και Νίκο, θέλεις να πεις άλλη? Όχι, ευχαριστώ πολύ. Όχι, θέλει, γιατί μετά θα πάμε για κοκορέ.